Καλησπέρα παιδιά, καλησπέρα και πάλι. Εδώ με φίλος Δένης. Ρε παιδιά, αυτός ο άνθρωπος πάει για ψάρεμα και ψάρι δεν μας φέρνει. Σύμφερε όλη τη λίμνη, όλη τη θάλασσα. Τι είναι αυτά? Εδώ τι είναι αυτά ρε παιδιά? Όπως είπαμε, βότκα ρώσικη. Γεια σου ρε Πάρη. Τι είναι εδώ ρε Παναγιώτη? Τι είναι τούτο εδώ? Όλη τη λίμνη μας έφερε. Τι Ρωσία στη Γερμανία ρε παιδιά? Θα φάμε ρώσικα πράγματα σήμερα παιδιά. Ρώσικα πράγματα που δεν φάγαμε ποτέ. Θα τα φάμε σήμερα. Άστο. Eu alea o am o cuțită, cliciul am eu, ora să anachis. Ναι. Γιάννο, τι έχεις να πεις ρε φίλε για τα εκλεικτά μας εδώ, τα πράγματα εδώ? Δεν κάναμε την πρωτοχρονιά, τα κάνουμε τώρα. Ορίστε.